Καλησπέρα. Είμαστε την ομάδα TPS5 και σας παρουσιάζουμε το επιτραπέζιο υπολογιστάκης. Υπάρχει ένα story, οδηγίες και κανόνες. Σε αυτό το παιχνίδι βάζει ο καθένας το πιόν του στο start και ρίχνει στο ζάρι για να ποιος θα παίξει πρώτος. Και μετά ο καθένας ρίχνει το ζάρι ώστε να μετακινηθεί τώρα στα κουτιά στο ταμπλό. Αν τύχει το ερωτηματικό, θα πρέπει να τραβήξει μια κάρτα quiz και αν απαντήσει σωστά, κερδίζει 3 πόντους. Αλλιώς κερδίζει 0 και χάνει τη σειρά του. Στο κενό κουτάκι κερδίζει 1 πόντο και στο κουτάκι όπου είναι ένα τετράγωνο στη μέση πρέπει να πάρει μια κάρτα hardware και άμα δεν γνωρίζει τι εξάρτημα είναι και τι λειτουργίες κάνει, να τη σκανάρει με την εφαρμογή στο κινητό ARTutor ώστε να του δείξει κάποιες πληροφορίες. Και πρέπει να τραβήξει μια κάρτα quiz και να απαντήσει σωστά ώστε να την κρατήσει. Αν απαντήσει λάθος δεν την κρατάει και χάνει τη σειρά του. Υπάρχουν 2 τρόποι να κερδίσεις αυτό το παιχνίδι. Μία είναι ποιος έχει περισσότερους πόντους και δεύτερον όποιος προλάβει να ολοκληρώσει πρώτος σε έναν ολόκληρο υπολογιστή.